Κύριε Σκουρμπάτη, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, κύριε Κυριάκου. Εσείς γιατί ζητάτε τερματισμό της βαθμολογικής, να μην παίρνουν βαθμούς στα παιδιά της πρώτης τάξης, κύριε Σκουρμπάτη? Είναι λάθος ο τίτλος κάτω. Ζητούμε να τερματιστεί το πρόγραμμα που για πρώτη φορά εφαρμόστηκε φέτος ή μετονομάστηκε. Έτσι είναι, βαθμολογική αξιολόγηση των παιδιών. Δεν είναι βαθμολογική αξιολόγηση. Αλλά τι είναι? Είναι ένα πρόγραμμα επίτευξης των μαθησιακών στόχων που εφαρμόζεται στην πρώτη τάξη, το οποίο δεν έχει καμία απολύτως ουσία να διεξάγεται. Δεν είναι πρόγραμμα διαμορφωτικής αξιολόγησης, δεν εντοπίζει κενά και αδυναμίες και να συνδέεται με εκπαιδευτική πολιτική. Είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε το 2021 με εντελώς διαφορετικό στόχο και σκοπό. Ξεκίνησε για να εντοπίσει αδυναμίες κενά στα ελληνικά και να λάβει το κράτος, όπως μας υποσχέθηκαν τότε, μέτρα για να καλύψει αυτά τα κενά και αδυναμίες, και κατέληξε να είναι σε ένα ανούσιο πρόγραμμα το οποίο δίνει ποσοστά κατά πόσον πέτυχαν τα πρωτάκια μας στους μαθησιακούς τους στόχους σε ελληνικά μαθηματικά. Άρα θέλουμε ένα υποστηρικτικό και αποτελεσματικό μαθησιακά περιβάλλον, κύριε Σκουρμπάτη. Αυτό εννοείται, αυτή είναι βασική αρχή. Αυτό λέμε ότι εμείς, αν θέλει πρώιμη παρέμβαση και έγκαιρη διάγνωση των Υπουργείων, πρέπει να προχωρήσει σε μείωση των μαθητών στην πρώτη τάξη και σε τοποθέτηση δεύτερου δάσκαλου στην τάξη. Αυτά τα ενιαία τεστ, τα οποία απλώς καταγράφουν κάποιους βαθμούς για να βγάλουν κάποια συμπεράσματα γενικά, τα οποία δεν οδηγούν πουθενά, δεν υπάρχει λόγος να κατηγοροποιούμε τα παιδιά από την ηλικία των 6-7 ετών. Η ουσία είναι να εντοπίζουμε κενά με την αξιολόγηση και να λαμβάνουμε τα όποια απαραίτητα μέτρα μπορούμε για να τα διορθώνουμε και να καλύπτουμε αυτά τα κενά. Τώρα αυτό το θέλετε μόνο εσείς, το θέλουν και άλλα μέλη της ΠΟΕΔ για να γίνει απέτηση από όλους? Ναι. Αυτή την πρόταση την έχουμε καταθέσει ως προοδευτική στο εκτελεστικό διοικητικό συμβούλιο της ΠΟΕΔ και έχει περάσει ομόφωνα, και είναι και θέση της ΠΟΕΔ ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα με τη μορφή που έχει πάρει έχει εκτροχιαστεί, έχει ξεφύγει των αρχικών του στόχων και πρέπει να καταργηθεί, να σταματήσει. Και ζητάτε επίσης ανώτατο όριο 18 παιδιά στις τάξεις. Ειδικά στις πρώτες τάξεις, όπου η παρέμβαση του δασκάλου που πρέπει να είναι ουσιαστική, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, να δημιουργηθεί ένα υποστηρικτικό και αποτελεσματικό μαθησιακό περιβάλλον. Όσο μικρότερος είναι αυτός ο αριθμός, τόσο πιο ποιοτικός είναι ο χρόνος που αφιερώνει ο δάσκαλος στα παιδιά και τόσο καλύτερο μαθησιακό περιβάλλον δημιουργείται προς όφελος των παιδιών. Ειδικά στις πρώτες τάξεις πρέπει άμεσα ο αριθμός αυτός από 25 να μειωθεί. Και τώρα εναπόκειται στη γραμματεία της ΠΟΕΔ να τα πάρει παρακάτω. Τι περιμένετε τώρα? Η γραμματεία της ΠΟΕΔ έχει αποφασίσει, το εκτελεστικό συμβούλιο της ΠΟΕΔ έχει αποφασίσει. Ναι, το επόμενο βήμα ποιο είναι? Ναι. Θα αποστείλουμε επιστολή στην Υπουργό και στο Παιδαγωγικό Ινστιτούτο για να τερματιστεί το συγκεκριμένο πρόγραμμα, να δούμε άλλους τρόπους αξιολόγησης οι οποίοι να συνδέονται διαμορφωτικά, δηλαδή να καλύπτουν τα κενά των παιδιών που εντοπίζονται σε λήψεις με συγκεκριμένες εκπαιδευτικές πολιτικές. Να πούμε ότι δύο προγράμματα εφαρμόζονται με αυτόν τον τρόπο. Το πρόγραμμα λειτουργικού αλφαβητισμού, το ΠΛΑ, όπως είναι γνωστό, στην τρίτη και έκτη δημοτικού, και το πρόγραμμα ελληνομάθειας, όπου έχουν συγκεκριμένες εκπαιδευτικές πολιτικές με βάση τα αποτελέσματα. Αυτό το συγκεκριμένο δοκίμιο, το οποίο εξελίχθηκε σε ένα πρόγραμμα επίτευξης μαθησιακών στόχων και στην ουσία οδηγεί τον δάσκαλο να προσαρμοστεί πάνω στο δοκίμιο, teach it to test, πρέπει να σταματήσει άμεσα, γιατί οδηγεί σε εθνικά επίπεδα παιδείας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Σκουρμπάτη. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.